Λοιπόν, εδώ είμαστε και θα καλησπέρισω τον κύριο Άδων Γεωργιάδη. Έχετε έρθει πολλές φορές εδώ, κύριο Γεωργιάδη. Αλλά πρώτη φορά έρχεστε ως αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Πρέπει να το επισημάνω. Τελευταία φορά είχα έρθει εδώ μέσα της προεκλογικής μας περίοδου. Ναι, ως υποψήφιος. Μπορώ να σας λέω κύριε Πρόεδρε πλέον. Δεν ξέρω πώς αισθάνεστε με τον τίτλο. Γενικά, πώς αισθάνεστε που γίνεται αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας? Είναι πολύ μεγάλη μου τιμή, χωρίς αμφιβολία. Και πολύ μεγάλη ευθύνη αυτό που μου ανέθεσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Τον ευχαριστώ γι' αυτό. Ξέρετε, είναι ένας περίεργος ρόλος για μένα. Ακούω κάποιους να λέτε, επειδή είναι κάποιος περίεργος ρόλος, γιατί σας το ρωτάω κιόλας, πώς αισθάνεστε τώρα. Είναι μια πολύ έτσι, απλοϊκή ερώτηση. Γιατί το ρωτάω? Διότι ακούω πολλούς να λένε ότι έχει αλλάξει λίγο ο Άδωνης από τότε που έγινε αντιπρόεδρος. Δηλαδή έχει λίγο σταματήσει να βγαίνει πολύ συχνά στα μίντια, μιλάει με άλλο στυλ από ό,τι μιλούσε. Κοιτάξτε, να δείτε. Αισθάνομαι πολύ μεγάλη την ευθύνη ότι είμαι αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Νέα Δημοκρατία, το μεγάλο αστικό κόμμα της χώρας, θα δημιουργεί κάποιες ευθύνες. Ότι πρέπει να εκπροσωπήσεις ανθρώπους περισσότερους από όσους, αν θέλετε, κύριε Κουβαρά, σε θαυμάζουν και σε υποστηρίζουν. Άρα πρέπει και εσύ να δείξεις τον ανάλογο σεβασμό σε αυτούς. Σας αλλάζει το γεγονός ότι είσαστε αντιπρόεδρος ενός κεντρώου προέδρου? Δηλαδή, μήπως, ας πούμε, εσείς που είσαστε ο δεξιός, αλλάζετε στυλ για να πάτε πιο κοντά στο στυλ του κεντροδεξιού, να τον πω, Προέδρου Μητσοτάκη? Ξέρετε, κύριε Κουβαρά, τώρα που τα λέμε, αφού τελειώσαν όλες αυτές οι εκλογικές αναμετρήσεις, πιστεύω, ξέρετε, ότι εγώ με τον Κυριάκο Μητσοτάκη είχα μια στενή πολιτική σχέση από την αρχή. Ναι. Και πιστεύω ότι αν παρατηρούσατε την προεκλογική περίοδο και πρώτο δευτέρου γενέου, στον πρώτο γύρο, εγώ δεν έπαβα να λέω καλά λόγια για τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Όχι, εντάξει, σε προσωπικό επίπεδο το καταλαβαίνω. Δεν μιλάω μόνο το προσωπικό, που ασφαλώς παίζει κάποιο ρόλο. Ναι. Λέω το πολιτικό. Μάλιστα. Εγώ πιστεύω στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Άρα δεν σας αλλάζει. Δεν σας αλλάζει ο Μητσοτάκης. Δεν προσαρμόζεσαι. Μπορώ να σου πω ότι κατά τη γνώμη μου η εκλογή του Κυριάκου Μητσοτάκη στην Προεδρία ήταν η καλύτερη εξέλιξη που μπορούσε να έχει η Νέα Δημοκρατία σε αυτή τη φάση. Καλύτερη και από τον είχα εκλεγεί εγώ. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν μου λέτε τώρα. Ο κύριος Μητσοτάκης, λοιπόν, αυτός ο κεντρός, κεντροδεξιός κτλ., σήμερα ζήτησε την απόσυρση της πρότασης της κυβέρνησης για το ασφαλιστικό. Και ένα από τα επιχειρήματα που χρησιμοποιεί είναι ότι η κοινωνία είναι απέναντι στην πρόταση της κυβέρνησης. Θεωρείτε εσείς ότι αυτό είναι ένας λόγος για να αποσυρθεί μια πρόταση, επειδή δεν είναι μόνο απέναντι? Αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Γιατί, ας πούμε, την πρόταση για Νίτση, σας θυμίζω, ακόμα ο ίδιος ο κ. Μητσοτάκης επικαλείται ότι θα έπρεπε να έχει προχωρήσει, παρότι ήταν απέναντι τότε. Σωστά. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Εδώ έχουμε το εξής οξύμορο. Από τη μία έχουμε την Τρόικα, λέει τους δανειστές, αυτούς με τους οποίους διαπραγματευόμαστε. Ναι. Οι οποίοι δεν δέχονται το σχέδιο Κατρούγκαλου. Ναι. Άρα, για να το πούμε λίγο πιο απλά για τον κόσμο. Αν υπάρξει συμφωνία με τους δανειστές, σίγουρα δεν θα είναι με το σχέδιο Κατρούγκαλου. Γιατί αυτό έχει ήδη απορριφθεί. Άρα, ζητάτε να αποσυρθεί η πρόταση για να έρθει μια πρόταση που θα αρέσει πιο πολύ στους δανειστές. Όχι, δεν λέω αυτό. Λέτε, δεν έχουν το οξύμορο ταυτόχρονα να αντιδρούν και οι δύο. Α, μάλιστα. Έχει νόημα να υποστηρίξεις πολιτικά μια συμφωνία με τους δανειστές στη λογική του να ομαλοποιηθεί η χρηματοδότηση της χώρας, να πάρει μπρος η οικονομία, να μιλήσουμε για το χρέος. Αλλά δεν έχει νόημα να υποστηρίξεις κάτι, να σε βάλει να τσακωθείς ταυτόχρονα και με τους δύο. Και με τους δανειστές και με την κοινωνία. Εσείς τώρα που λέτε ότι πρέπει να ρίξει την έμφαση η κυβέρνηση στην κοινωνία, στους δανειστές, για να φέρει μια πρόταση για το ασφαλιστικό, στην οποία εσείς θα μπορούσατε να πείτε ναι? Ποτέ δεν πίστευα ότι είναι αναγκαστικά αντικρουόμενα σε φέρετε των δύο, κύριε Κουβάρα. Αυτή είναι η αντιμνημονιακή περίοδο της Ελλάδας που ήθελε το εύκολο αφήγημα ότι για όλα αυτά είναι δανειστές. Εγώ δεν έχω υπηρετήσει αυτά τα χρόνια αυτό το αφήγημα. Εγώ πιστεύω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι πρέπει να φτιάξουμε τη χώρα μας. Αν φτιάξουμε τη χώρα μας, θα έχουμε λιγότερη ανάγκη από τους δανειστές και θα φύγουν από εδώ μια ώρα αρχίτερα και θα πάρουν και τα λεφτά τους. Στην πραγματικότητα, τα συμφέροντά μας ταυτίζονται, δεν είναι αντικρουόμενα όπως νομίζουμε. Η κυβέρνηση θα την κλείσει την αξιολόγηση, κατά την άποψή σας? Πάει για ρήξη ή πάει για συμφωνία? Γιατί είναι δύο διαφορετικές εκδοχές που κυριαρχούν στο διάλογο αυτή τη στιγμή. Η μία λέει ότι η κυβέρνηση οργανώνει μια νέα ρήξη και η άλλη λέει ότι κάνει κάθε προσπάθεια να κλείσει την αξιολόγηση. Απλώς τη ζητάνε ως συνήθως πράγματα που δεν μπορούν να γίνουν. Καταρχάς, ελπίζω να υπάρξει συμφωνία. Δυστυχώς εκτιμώ ότι δεν θα υπάρξει και η αντίδραση της αγοράς προεξοφλεί ότι δεν θα υπάρξει. Η κατάρρευση δηλαδή, ιδίως του τραπεζικού μας συστήματος τελευταίες μέρες στο χρηματιστήριο, είναι μια αντίδραση της αγοράς που λέει ότι νομίζουμε, ποντάρουμε, πιστεύουμε ότι δεν θα υπάρξει συμφωνία. Εννοείται, ελπίζω θα υπάρξει, να πέσει έξω. Δεν θα υπάρξει συμφωνία γρήγορα ή δεν θα υπάρξει συμφωνία γενικώς, για να καταλάβω τώρα. Εάν η συμφωνία τον Ιούνιο θα είναι δωρονάδωρον, θα έχει πάθει πάλι τέτοια ζημιά η ελληνική οικονομία που θα χρειαζόμαστε μετά νέα μέτρα. Δηλαδή θα είμαστε το Σύσυφο. Άρα, αν μου λέτε η ότι συμφωνία αυτή πρέπει κυβέρνηση να κλείσει σήμερα. Μισό λεπτό όμως. Αν μου λέτε ότι αυτή η κυβέρνηση δεν μπορεί να κλείσει την αξιολόγηση και τη συμφωνία,
Απ' την άλλη μεριά δεν καταλαβαίνω γιατί τις δίνετε παράταση ζωής. Δεν ζητάτε εκλογές και το λέτε παράταση. Και το ξαναλέτε. Όχι, σας ακούω. Πριν ο κύριος Κερίδης μου έθεσε ένα ερώτημα να σας θέσω. Ότι είσαστε σε αμηχανία. Πολύ τον κύριο Κερίδη. Σε αμηχανία μου είπε ότι είσαστε. Καμία αμηχανία. Εμείς δεν ζητάμε εκλογές υπό την εξής έννοια. Δεν μπορούμε και να τις προκαλέσουμε. Όταν λέτε δίνουμε χρόνο στην κυβέρνηση, τι εννοείτε? Στηρίξαμε εμείς την κυβέρνηση, τη δώσαμε ψήφο εμπιστοσύνης? Όχι, αλλά λέτε και ξαναλέτε ότι εμείς δεν ζητάμε εκλογές. Αν πούμε ότι ζητάμε αν η κυβέρνηση είναι καταστροφική και μας οδηγεί στο μη κλείσιμο της συμφωνίας και σε ένα νέο Ιούνιο σαν αυτό που περάσαμε πέρσι, τότε πώς δικαιούστε να μη ζητάτε εκλογές? Για να γίνει σαφή η θέση μας. Ναι. Εμείς πιστεύουμε ότι ο ελληνικός λαός το Σεπτέμβριο έκανε μια επιλογή. Και επέλεξε κακός καλός, αυτό είναι τώρα θέμα της ιστορίας. Ναι. Την κυβέρνηση του κ. Τσίπρα. Το πρώτο μας καθήκον ως αξιωματική αντιπολίτευση είναι να πιέσουμε αυτή την κυβέρνηση να κυβερνήσει σωστά. Έχετε δίκιο, δεν κυβερνάει καθόλου σωστά. Είναι μια συμφορά. Εμείς όμως, αυτό το ρόλο μας έταξε ο ελληνικός λαός. Να την πιέσουμε να κυβερνήσει σωστά. Δεν μπορούμε να προκαλέσουμε εκλογές. Εγώ σας λέω λοιπόν ότι ο κ. Μητσοτάκης έλεγε: θέλω εκλογές. Θα γινόταν επιτροπή του Μητσοτάκης. Ωραία. Εγώ λοιπόν σας λέω τώρα κάτι άλλο. Ότι έρχεται αύριο ο κ. Τσίπρας, ανεξάρτητα από αυτά που λέει σήμερα. Και σας λέει, όπως έγινε και το καλοκαίρι, ότι κοιτάξτε να δείτε, για να περάσουμε την αξιολόγηση, χρειάζεται να ψηφίσουμε κάποια πράγματα που δεν μπορώ να τα ψηφίσω μόνος μου και πρέπει να τα ψηφίσουμε όλοι μαζί. Τι θα κάνετε τότε? Ένατο. Ποια πράγματα? Όταν ένα ασφαλιστικό. Κάποιον... Ένατο. Το καλοκαίρι ένα ψηφίσαμε. Ένα πώς το λένε, φορολογικό. Ένατο. Το καλοκαίρι ψηφίσαμε, όχι μέτρα, το μνημόνιο. Ωραία. Δηλαδή ψηφίσαμε. Όταν η χώρα μας είχε βρεθεί εκτός προγράμματος, να ξαναμπεί σε πρόγραμμα. Ένας λόγος παραπάνω. Τώρα ψηφίσατε πράγματα τα οποία έχουν συνέχεια. Δεν είναι ένας λόγος παραπάνω. Θα το δείτε γιατί. Θα το δείτε γιατί. Ναι. Τώρα το μνημόνιο από τη Γενική Αρχή πάει να γίνει ειδικό, να έχει κάποια συγκεκριμένα μέτρα. Αυτός που έχει διαπραγματευτεί ποια θα είναι αυτά τα μέτρα, δεν είναι η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία δεν συμμετέχει σε αυτή τη διαπραγμάτευση. Αυτός που τα διαπραγματεύεται είναι ο Αλέξης Τσίπρας και ο Πάνος Καμένος. Άρα είναι τελείως παράλογο να πεις εσύ που είσαι Νέα Δημοκρατία και δεν ήσουν σε αυτή τη διαπραγμάτευση και ήσουν έξω από αυτή τη διαπραγμάτευση, άρα δεν έχεις λόγο και οι δικές σου πολιτικές ανησυχίες και ενστάσεις δεν έχουν ληφθεί υπόψη στο παραγόμενο αποτέλεσμα. Είναι υποχρεωτικό να έρθει το τέλος και να ψηφίσεις αυτό που εμείς αποφασίσαμε. Ερήμην σου. Ναι, αυτό αλλά, δεν μπορεί να γίνει. Κύριε Γεωργιάδη, μου ξέρετε τι πιστεύω. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Ακούνε, σας χαρίζω. Ότι θέλετε να περάσουν τα μέτρα ο Τσίπρας με τον Καμένο. Για να μην λερώσετε εσείς άλλο τα χέρια σας με δύσκολες αποφάσεις και περιμένετε, αφού τα περάσουν, μετά να έρθει η εξουσία ωραία και καλά σε εσάς, διότι θα έχουν πληρώσει και το πολιτικό κόστος. Θέλω να με προσέξετε. Δηλαδή, ότι να δεν κοιτάξτε... θέλετε να πάρετε την καυτή πατάτα. Το ακούσει. Να, αυτό μου το λένε την κατακτητή σου. Να, κάτι τέτοιο. Πρέπει να ακούσετε. Λέω, υπάρχει το. Καλά το λέτε. Έτσι. Αίσθημα που διαχείρισε. Γι' αυτό σας το λέω κι εγώ, γιατί το λέω ο κόσμος. Θέλω λοιπόν να με κοιτάξετε τα μάτια και να σας πω κάτι για να το καταλάβετε καλά. Για πείτε μου. Εγώ προσωπικά δεν θέλω καθόλου να περάσει ένα ασφαλιστικό όπως αυτό που είναι του κυρίου Κατρούγκαλου. Μάλιστα. Πιστεύω ότι ένα τέτοιο ασφαλιστικό μόνο ζημιά θα κάνει. Γιατί θα κάνει ζημιά? Γιατί όταν αυξάνει τις εισφορές στην παραγωγική Ελλάδα σε τέτοιο μεγάλο βαθμό που καθιστά την παραγωγή του πλούτου και την εργασία περίπου ως ποινικά κολάσιμη πράξη, αυτό θα φέρει μεγάλη ύφεση, μαύρο χρήμα κλπ. Και αυτή η ύφεση θα μας οδηγήσει τελικά σε πολύ μεγάλη μείωση των συντάξεων στην επόμενη στροφή. Εγώ θεωρώ λοιπόν του κυρίου Κατρούγκαλου το προσχέδιο, νομοσχέδιο, όπως θέλετε το πείτε το, είναι κάτι χειρότερο από έγκλημα. Είναι λάθος. Μάλιστα. Άρα δεν θέλω καθόλου να το περάσει. Καταλαβαίνω αυτό ότι δεν θέλετε να περάσει, αλλά θέλετε παρόλα αυτά να κλείσει η αξιολόγηση. Θέλετε δηλαδή να το επιβληθεί. Ναι, χωρίς εσείς να ψηφίσετε αυτά που απαιτούνται για να κλείσει η αξιολόγηση. Επειδή το ξέχασα πριν, είπατε ότι θέλετε να λερώσετε το χέρι σας με αίμα. Να λερώσετε τα χέρια σας. Το αίμα είναι δικό σας, αλλά μπορούμε να το βάλουμε. Με αίμα. Να λερώσετε τα χέρια, εντάξει, συγγνώμη. Να τα λερώσουμε με άλλο είδος. Με μελάνη, ας πούμε. Εντάξει, με αίμα. Θέλετε. Ναι, ακούστε. Έχουμε πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ναι. Όταν κυβέρνησε, δεν θα φοβάται να μπαίνει στη φωτιά. Και έχουμε δύο αντιπρόεδρους, τον Κωστή Χατζηδάκη και τον Άδωνη Γεωργιάδη. Εμείς ως υπουργοί, ο Κωστής και εγώ, δυσκολευόμαστε να μπούμε στη φωτιά. Νομίζω ότι το κυριότερο κριτήριο της επιλογής μας ως αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας από τον κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη ήταν ότι ήθελα να δείξει και προς την ελληνική κοινωνία και προς τους έξω ότι, είστε οι τολμηροί ότι εγώ επιλέγω αυτούς που δεν φοβούνται να μπουν στη φωτιά. Τους τολμηρούς της παρέας. Το καταλαβαίνω αυτό σε σχέση με την προηγούμενη θητεία σας. Ήμουνα πριν στην πίτα και της ΠΕΦ και ήταν ο κύριος Λουράντος. Ναι. Και το είπα, είχατε κάνει και μία αφίσα στα 11.000 φαρμακεία που είχατε βάλει και λέγατε μαύρο στον Γεωργιάδη και στο Χατζηδάκη.
Και τελικά γίνανε και οι δύο αντιπρόεδροι της Νέας Δημοκρατίας. Θα σας παρακαλούν σε άλλες εκλογές όλοι οι βουλευτές να τους κάνουν τα βίζα. Λοιπόν, θέλω να πω αυτό για να έρθουμε τώρα στην ουσία. Βεβαίως και εμείς μπαίνουμε στην πολιτική για να υπηρετήσουμε το δημόσιο συμφέρον. Αλίμονο αν μπαίνεις στην πολιτική και να φοβάσαι να αναλάβεις ευθύνες. Δεν είμαστε εμείς. Σίγουρα δεν είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης και θα μου πείτε να το πω για τον εαυτό μου, αλλά με μια συστολή. Γιατί δεν κάνω να μιλάει κάποιος τον εαυτό του, μπορεί να το κρίνετε εσείς. Αλλά η ιδέα ότι θα έμπαινα στην πολιτική για να φοβηθώ να παίρνω αποφάσεις μου προκαλεί αποστροφή. Ναι, τώρα θέλω να σας ρωτήσω ποια είναι η θέση σας ακριβώς απέναντι στους αγρότες. Έχετε πει είσαστε κατά του κλεισίματος των δρόμων και τα λοιπά αυτών των ας πούμε ακραίων μορφών κινητοποιήσεων. Καταρχάς, αισθάνεστε ότι αυτή η θέση μπορεί να σας αποξενώσει από ένα κομμάτι των αγροτών, ένα το κρατούμενο. Και δεύτερον, επί της ουσίας, σε αυτά που οι αγρότες διεκδικούν, είσαστε θετικοί ή αρνητικοί? Είμαστε υπέρ των διεκδικήσεων των αγροτών. Υπό την εξής έννοια, τι διεκδικούν τώρα οι αγρότες? Να μην τριπλασιαστούν οι εισφορές τους και να μην διπλασιαστεί η φορολογία τους. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία είναι ένα κόμμα το οποίο προτείνει γενικά για την ελληνική κοινωνία μείωση δαπανών αντί για αύξηση εισφορών και φόρων. Αφού γενικά για την ελληνική κοινωνία λέμε ότι δεν πιστεύουμε ότι έχει νόημα να αυξάνουμε πλέον τους φόρους, είναι δυνατόν να πηγαίνουμε ειδικά στους αγρότες και να λέμε ειδικά σε αυτούς που να τους αυξήσουμε? Ναι. Άρα στη γενική μας αρχή που λέμε ότι αν εμάς μας εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός και κυβερνήσουμε. Αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε, το κάνουμε γρήγορα, θα είναι η μείωση των δαπανών με αντάλλαγμα τη μείωση των φόρων. Δηλαδή, αυτό εσύ αύριο, και για τους αγρότες. Αν γίνεται κυβέρνηση και το ίδιο θα σας ζητήσουν. Θα σας ζητήσουν 1% του ΑΕΠ περικοπές. Τι θα κάνετε εκεί? Ένα λεπτό. Είδατε, πάτε ένα βήμα πιο μπροστά. Αυτό είναι ένα βήμα πιο μπροστά. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Ναι. Το καλοκαίρι η Τρόικα ζήτησε από τον Τσίπρα να ψηφίσει την αλλαγή του συνδικαλιστικού νόμου. Και του είπε, αν ψηφίσει την αλλαγή του συνδικαλιστικού νόμου, επειδή πιστεύουμε ότι αυτό είναι ένας παράγοντας που εμποδίζει τις επενδύσεις. Ναι. Και αν το ψηφίσετε, θα έρθουν επενδύσεις στη χώρα, σας επιτρέπει να μειώσει το ΦΠΑ τρεις μονάδες. Εκεί ο κ. Τσίπρας είπε, προτιμώ να αύξησω το ΦΠΑ τρεις μονάδες παρά να αλλάξω το συνδικαλιστικό νόμο. Εμείς εκεί θα πούμε το ανάποδο. Εμείς θα πούμε, προτιμούμε να αλλάξουμε το συνδικαλιστικό νόμο παρά να αύξουμε το ΦΠΑ τρεις μονάδες, να το μειώσουμε. Ναι. Άρα λοιπόν, δεν θα γίνει από εκείνο το σημείο τη κουβέντα συζήτηση. Προφανώς πρέπει να γίνει ένα εξοικονομικό και ασφαλιστικό σύστημα. Η ζήτηση θα γίνει, πάμε τώρα όλους τους κωδικούς του κράτους να δούμε τι κόβουμε. Πάμε να δούμε τι μεταρρυθμίσεις δεν έχουν γίνει, οι οποίες αποδίδουν εις χρήμα, όλοι να τις ψηφίσουμε και στο τέλος θα μείνει ένας λογαριασμός για να δούμε τι περικόπες θα κάνουμε. Δεν μου λέτε, επειδή η κυβέρνηση σας λέει σήμερα ότι, ότι φέρτε μια αντιπρόταση. Σας κατηγορεί και για λαϊκισμό. Γιατί δεν φέρνετε μια αντιπρόταση στο τραπέζι για το ασφαλιστικό? Δηλαδή να πείτε ότι πρέπει να τα βρούμε αυτά που ψάχνουμε από εκεί, από εκεί, από εκεί και από εκεί. Θα πω στον κύριο Τσίπρα και στον κύριο Καμένο. Ναι. Θα πάρω από το πρόγραμμα των Ανεξαρτήτων Ελλήνων και τις δηλώσεις του ΣΥΡΙΖΑ της αντιπολιτεύσεως. Θα εγγράψουμε στον κρατικό προϋπολογισμό τις γερμανικές αποζημιώσεις. Καλά, εντάξει τώρα, κύριο Γεωργιάδη. Τώρα μου κάνετε, εντάξει, μου συγκρίνετε. Όχι, εντάξει. Δηλαδή, θέλετε να μου πείτε ότι είστε λιγότερο λαϊκιστές ή δεν είσαστε καθόλου λαϊκιστές εσείς? Κόμματα. Ναι. Όπως ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ. Το αμιλήσουμε σοβαρά τώρα, κύριε Κουβαρά, έτσι. Που έλεγαν στον ελληνικό λαό ότι εμείς, αν γίνουμε κυβέρνηση, δεν θα πάρουμε μέτρα, γιατί θα εγγράψουμε στον προϋπολογισμό τις γερμανικές αποζημιώσεις και με αυτές τις διεκδικήσεις θα πούμε στις αγορές. Τολμούν να μας μιλήσουν εμάς για πρόταση? Όχι. Θα πέσουν τα φώτα από το στούντιο, κύριε Κουβαρά. Και τους ΑΝΕΛ. Όχι, με αυτούς έχουμε να κάνουμε. Εγώ σε αυτούς εξετάσεις για το αν είμαι λαϊκιστής δεν δίνω. Εγώ ρωτάω λοιπόν ως απλός πολίτης. Είναι ό,τι χειρότερο έχει γεννήσει η ελληνική ιστορία. Δεν είπα χειρότερο από αυτούς τους δύο. Ό,τι χειρότερο είναι η συμφορά. Ρωτάω λοιπόν εγώ ως πολίτης και όχι ως ΣΥΡΙΖΑ ή ΑΝΕΛ. Γιατί δεν καταθέτετε εσείς μια αντιπρόταση για το ασφαλιστικό? Τη στιγμή μάλιστα που ζητάτε σήμερα να ξεκινήσει ο διάλογος από το μηδέν. Δεν γίνεται να καταθέσουμε. Α πω γιατί δεν γίνεται. Γιατί όταν η κυβέρνηση είναι αυτή τη στιγμή σε μια διαπραγμάτευση με την Τρόικα, εάν βγει η Νέα Δημοκρατία που είναι αξιωματική αντιπολίτευση και πει προτείνω 1, 2, 3, 4, 5, την επομένη θα βγει ο κ. Καμένος και ο κ. Τσίπρας και θα πούνε να, ενώ εμείς θα κρατάγαμε αυτές τις κόκκινες γραμμές, τώρα που βλέπουν οι δανειστές το προτείνει η αντιπολίτευση, είναι η πέμπτη φάλαγγα, αυτά θα κάνουνε? Όχι. Θα καταλήξουν συμφωνία, θα τη φέρουν στη Βουλή και επ' αυτής της συμφωνίας που θα καταλήξουν, αν καταλήξουν οι άχρηστοι, τότε θα κάτσουμε να κάνουμε κουβέντα επί των μέτρων. Έτσι δουλεύει η πολιτική. Κλείνεται κάθε πόρτα. Καταλαβαίνετε, σας λέω τώρα. Κατάλαβα τι μου λέτε. Εκείνη, ο κύριος Τσίπρας ήθελε με τα μανίας να πάρει την εξουσία. Δεν ήθελε να την πάρει ο άνθρωπος. Δεν έριξε το Σαμαρά. Δεν καταψήφισε το Σταύρο Δήμα. Εντάξει. Δεν ήθελε να πάρει την καρέκλα. Όχι μόνος του. Ήθελε να την πάρει την καρέκλα. Την πήρε την καρέκλα. Να γίνει πρωθυπουργό. Μπράβο, συγχαρητήρια. Όχι, κακό το ήθελε λοιπόν. Δεν ήταν έτοιμο για να γίνει. Δεν έπρεπε να θέλει. Δεν θέλουμε στη ζωή ό,τι μας συμβαίνει και μας αρέσει, το θέλουμε. Δεν γίνεται έτσι, κύριε Κουβαρά. Απεδείχθη ότι έγινε πρωθυπουργός χωρίς να έχει κανένα σχέδιο.
απεδείχθηκε, έγινε πρωθυπουργό πιστεύοντα σε φαντασιώσει ότι θα πάει να εκβιάσει την Ευρώπη ή θα βαράει το ζουρνά και θα χορεύουν πεντοζάλι, πώ το λέει και κάτι τέτοια. Τα θυμάστε, τα φαντάζομαι. Ναι, αλλά αυτά είναι last year. Εδώ είμαστε αλλά, τώρα. Λοιπόν, μην αμερεθεί, δεν μου λέτε ότι αυτό ο άμα μα κατηγορεί εμά για λαϊκισμό. Καταλαβαίνετε, ανεβαίνει η θέλω να καταλάβω ένα πράγμα. Θα κλείσετε κάθε πόρτα συνένεση στα θέματα τη οικονομία και του μνημονίου. Βλέπω, α πούμε, ότι στο προσφυγικό έχετε διάθεση συνένεση. Είδε ο κύριο Μητσοτάκη τον κύριο Μουζάλα. Είπε ότι είναι ένα εθνικό θέμα, υπάρχει μία συνεννόηση. Δεν έχουμε συνεννόηση καμία διάθεση συνεννόησης. Μην μπερδεύετε τους ήπιους πολιτικούς τόνους σε ένα θέμα το οποίο είναι εξαιρετικά ευαίσθητο, γιατί πράγματι έχει καταστεί, είπε ο κ. Πανούς στην εκπομπή σας. Χτες εδώ. Ότι για το προσφυγικό ευθύνη τα σύγχρονα στο Δηλοπούλιο. Εγώ το λέω αυτό από τότε, από την αρχή. Ναι, το είπε όντως. Πολλοί με θεωρούσαν υπερβολικό όταν το έλεγα. Εγώ δεν έχω την παραμικρή αμφιβολία ότι αυτό που ζει η Ευρώπη ξεκίνησε από τον Τσίπρα. Δεν φταίει ούτε ο πόλεμο στη Συρία, ούτε τίποτα. Όχι, δεν φταίει ο πόλεμο. Πρωτογενό φταίει ο πόλεμο προφανώ που δημιουργεί του πρόσφυγε. Αλλά αυτοί υπήρχαν τρία χρόνια στην Τουρκία. Το κουμπί ναι. Το πάτησε ο Τσίπρα με την Τασία. Προσέξτε όμω τώρα. Η Νέα Δημοκρατία είναι η αξιωματική αντιπολίτευση. Θέλει να γίνει κυβέρνηση στο μέλλον και θέλει να προστατεύσει τα μεγάλα κεκτημένα που πέτυχε και η δική μα παράταξη για αυτή τη χώρα. Λοιπόν, όταν η Ευρώπη μα απειλεί, θα μα βγάλει από τη Σέγγεν, κύριε Κουβαρά, γιατί ο Τσίπρα θα έχει κάνει θάλασσα, δεν μπορεί να πηγαίνει η Νέα Δημοκρατία. Και να διακινδυνεύει την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Αυτό κάνει τώρα ο κ. Μητσοτάκης. Μάλιστα. Ο κ. Μητσοτάκης, ξέρετε τι κάνει. Βάζει πλάτη για τη χώρα. Ναι, δεν αυτό βάζει θέλω πλάτη να πω. Η πλάτη Τσίπρα. Που βάζετε λοιπόν θα είναι μόνο στο μεταναστευτικό. Μόνο στο προσφυγικό είναι η πλάτη. Στα υπόλοιπα δεν υπάρχει πλάτη. Ακούστε, εάν ο κ. Τσίπρας, ξαναλέω, καταλήξει σε συμφωνία με την Τρόικα, η πάγια θέση της Νέας Δημοκρατίας ήταν και εξακολουθεί να είναι ότι εμείς αυτά με τα οποία είμαστε ιδεολογικά σύμφωνοι θα ψηφίζουμε. Εμείς δεν λέμε άρα μπορεί να καταψηφίζουμε κάθε πράγμα που μας φέρνει στη Βουλή ο Τσίπρας. Ναι. Σας λέω όμως, επειδή προτρέχετε εσείς δημοσιογράφοι, πρώτα ο κύριος Τσίπρας θα κλείσει συμφωνία, αν κλείσει, με την Τρόικα. Που δεν θα κλείσει, λέτε εσείς. Εύχομαι να κλείσει, όπως σας λέω. Ναστε. Προσεύχομαι και εύχομαι να κλείσει. Ελπίζω να κλείσει. Μπορεί να πέφτω έξω στην εκτίμησή μου, δεν επειδή το είπα, είναι και αναγκαστικό να γίνει έτσι. Λοιπόν, λέω, όταν με το καλό κλείσει τη συμφωνία, θα είμαστε στη Βουλή. Θα την κρίνουμε. Εάν έχει θετικά στοιχεία στα οποία είμαστε ιδεολογικά σύμφωνοι, θα το πούμε. Εάν έχει αρνητικά στοιχεία τα οποία πιστεύω θα φέρουν ύφεση και καταστροφή, θα το πούμε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Αξιωματική αντιπολίτευση είμαστε. Ωραία. Επειδή όμως μου βάζετε ένα θέμα ότι αυτή η κυβέρνηση είναι καταστροφική. Απ' την άλλη μεριά εσείς υπάρχει. Βλέπετε τις προκοπές. Εσείς τα λέτε. Εσείς πώς κουβαρά, πώς τη βλέπετε. Θέλω εσείς να μου πείτε. Βλέπετε προκομμένη. Αφήστε με εμένα ως κουβαρά. Τι θεωρείτε πιο καταστροφικό, θέλω να μου πείτε. Να γίνουν ξανά εκλογές μέσα σε 6 μήνες ή να συνεχίσει να κυβερνάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Αν συνεχίσει να κυβερνάει ο ΣΥΡΙΖΑ όπως τώρα, δηλαδή αν δεν κλείσει η αξιολόγηση, προφανώς θα μιλάμε για εθνική συμφορά. Η Ελλάδα τον Ιούλιο μήνα χρεοκοπεί εκ νέου. Ξανατείτε θέμα ευρώ δηλαδή. Γιατί δεν θα έχουμε να πληρώσουμε. Τα 9 δισεκατομμύρια που είναι το μήνα Ιούλιο. Άρα λοιπόν ξανά ζούμε την ιστορία του 2015. Μάλιστα. Εγώ δεν θέλω να φτάσουμε εκεί. Εμείς λέμε στην κυβέρνηση και κρούμε τώρα τον κώδικα του κινδύνου που είναι Φεβρουάριος. Κύριε Πρωθυπουργέ, κλείσει συμφωνία. Αυτό σας λέω τόση ώρα. Δεν σας λέω πηγαίνετε κύριε Πρωθυπουργέ τη χώρα στον κρεμό. Τώρα αν μου λέτε ότι θα μας αναφτάσει τον κρεμό ο Τσίπρας, εντάξει, εκεί πια τι να πεις. Πάντως επειδή φτάσαμε στον κρεμό το καλοκαίρι και η Νέα Δημοκρατία κράτησε μια συγκεκριμένη στάση τότε. Φάγατε απόλυτα την τρίπλα του Τσίπρα, δηλαδή ψηφίσατε και μετά. Μην ανοίξουμε τη συζήτηση. Μην ανοίξουμε τη συζήτηση, δεν ξέρω αν πρέπει να την ανοίξουμε. Δηλαδή, μήπως μαζί με την εξεταστική που θα κάνετε για το Βαρουφάκι και τον Τσίπρα κτλ., πρέπει να κάνετε και μια εσωτερική εξεταστική στη Νέα Δημοκρατία. Πώς τότε πέσατε στη Λούμπα. Παρόλο που εγώ τότε εξέφρασα μια μειοψηφική τάση εντός του κόμματός μας, δεν μπορώ να μου πω την αλήθεια. Η Νέα Δημοκρατία και αυτό που αποφάσισε τότε πλειοψηφία ήταν. Να μην διακινδυνεύσουμε το μεγάλο όρμα της παραμονής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, αλλά εδώ εμφανίζεται τώρα η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου και λέει ότι ο κύριος Τσίπρας ήταν έτοιμος για κυβέρνηση ειδικού σκοπού, την οποία δεν ζητήσατε ποτέ. Τώρα, εγώ δεν μπορώ να σχολιάσω τα λεγόμενα της κυρίας Ζωής Κωνσταντοπούλου. Τη διαβάζω με ενδιαφέρον. Είναι λίγο. Και τα γράφει και ωραία. Ξέρετε, είναι πολύ ζωντανή η περιγραφή για το πώς δεν έγινε πρόεδρος, πώς δεν έγινε υπουργός δικαιοσύνης, πώς έγινε πρόεδρος Βουλής. Τα λέει πολύ γλαφυρά και. Καλά, και αυτά που σκοπεύετε να κάνετε σε σχέση με εξεταστική ενδεχομένως για τον κύριο Τσίπρα, ας πούμε, βασίζονται στα λεγόμενα του κυρίου Βαρουφάκη. Εμείς δεν είμαστε εξεταστική του κύριου Τσίπρα. Εμείς έχουμε πει ότι θα κάνουμε εξεταστική όταν έρθει η ώρα, όχι τώρα. Θα κάνουμε εξεταστική, προσέξτε για ποιο πράγμα. Για την διερεύνηση του πώς φτάσαμε στα capital controls και στο κλείσιμο των τραπεζών. Τώρα, όταν θα γίνει αυτή η εξεταστική και θα αρχίσουν να μιλάνε οι διάφοροι πρωταγωνιστές στη Βουλή
και να ρωτώνται και να καταλήξουμε κάπου, θα δούμε αυτό που θα οδηγήσει. Πάντως, αν, είπαμε... αν δεν το κάνετε το αίτημα τώρα, επειδή έχω ακούσει ότι θα περιμένετε να κλείσει η αξιολόγηση για να κάνετε το αίτημα, έτσι κυκλοφορεί. Εάν δεν το κάνετε το αίτημα τώρα και γίνουν εκλογές, θα υπάρξει παραγραφή. Όχι. Παραγραφή θα υπάρξει. Α, έχουν έχει μεσολαβήσει μια εκλογή για να μετρήσει. Έχετε δίκιο. Ναι, αλλά όχι όσο δεν έχουμε πλειοψηφία, οπότε δεν έχει σημασία. Λοιπόν. Δηλαδή, θέλω... για να μην φανεί πάνω να συγκαλύψουμε κάτι, γιατί αν τώρα το κάναμε, θα υπήρχε πλειοψηφία στη Βουλή να υποστηρίξει. Όχι. Δεν το ξέρουμε. Μπορεί να δεχόταν την εξεταστική κυβέρνηση. Εντάξει, κύριε Κουβάλα. Λοιπόν, κύριε Γεωργιάδη. Σα ανησυχεί η εμπλοκή του ΝΑΤΟ στο θέμα το προσφυγικό. Βασικά με ενισχύει πάρα πολύ το προσφυγικό. Ναι, πέρα το μεταναστευτικό, μάλλον. Εγώ ρωτάω ειδικά τώρα για τον ΝΑΤΟ. Δεν είναι μόνο πρόσφυγες, έτσι. Με ανησυχεί πάρα πολύ ότι αυτό το ζήτημα εξελίσσεται πάρα πολύ άσχημα για την Ελλάδα. Ίσως είναι πολύ πιο επικίνδυνο από το οικονομικό. Πιστεύω ότι αν συνεχιστεί η απώλεια του ελέγχου, μπορεί να φέρει ραγδαίες εξελίξεις στα εθνικά μας θέματα. Ανησυχώ για την πολύ μεγάλη γεωπολιτική αναβάθμιση των Σκοπίων. Τα Σκόπια κινδυνεύουμε να γίνουν κρίσιμος παίκτης στην αλυσίδα του συστήματος ασφαλείας Ευρώπης. Εδώ, και αυτό θα έχει επιπτώσεις. Ο κύριος Πανούσης, τον οποίο αναφερθήκατε πριν, μου είπε χτες εδώ ότι θεωρεί ότι η Τουρκία παίζει παιχνίδι στο προσφυγικό για να, παίξει στο Αιγαίο. 100%. Και ότι έχει και τη σύμφωνη γνώμη των Ευρωπαίων σε αυτό. Αυτό δεν στήριξε. Για τη σύμφωνη γνώμη δεν μπορώ να το πω. Ξέρω ότι πολλών ετών ο τότε πρόεδρος Τουρκίας του Τουρκού, το Ζαλ, είχε πει ότι τα προβλήματα Ελλάδας Τουρκίας θα τα λύσει το δημογραφικό και αντί να στέλνουμε τάγκ, θα στείλουμε μερικά εκατομμύρια μουσουλμάνους. Αυτά είναι γνωστά στο Πανελλήνιο, έχουν ελεγχθεί προ πολλών ετών. Είμαι τελείως βέβαιος ότι αν η Τουρκία ήθελε να σταματήσει τη ροή θα το είχε κάνει. Είμαι τελείως βέβαιος ότι η Ευρώπη δεν έχει αρθεί στο ύψος των περιστάσεων. Έτσι. Γιατί δεν φταίει μόνο ο Τσίπρας, φταίει και η Τασία, γιατί ανοίξανε την πόρτα. Όμως, ως προς τη διαχείριση του θέματος, όπως εξελίχθηκε, έχει ευθύνες και η Ευρώπη. Έτσι. Τώρα, ακούω και διαβάζω για νέο κόμμα Μπαλτάκου στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Μήπως το άνοιγμα προς το κέντρο σας κάνει να αιμορραγήσετε προς τα δεξιά? Τη δεξιά πλευρά της Νέας Δημοκρατίας την καλύπτω και τη φυλάω εγώ, κύριε Κουμάρα. Μάλιστα. Εσείς όμως που καλύπτετε και φυλάτε τη δεξιά πλευρά, σας είπατε να κάνετε προχθές άνοιγμα στο ποτάμι και να λέτε ότι τους θέλετε στη Νέα Δημοκρατία. Τους θέλετε ως κόμμα ή ως πρόσωπο? Καταρχάς, ποιος σας είπε ότι εμείς οι δεξιοί δεν μιλάμε με άλλους χώρους? Τι είμαστε, μονόχνοτοι? Ναι, τους θέλετε ως μελλοντικούς εταίρους σε μια κυβέρνηση, τους θέλετε στο κόμμα, τους θέλετε ως πρόσωπο, ως τι τους θέλετε? Είδατε, ήμουν πάρα πολύ προσεκτικός στην ερώτηση του κ. Ζούλα και έδωσε μια πολύ συγκεκριμένη απάντηση. Γι' αυτό θέλω λίγο να την εξίσουμε την απάντηση. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να μιλήσουμε σε αυτή την κρίσιμη ιστορική περίοδο και να συνεννοηθούμε αυτοί οι οποίοι πιστεύουμε στα βασικά. Ποια είναι τα βασικά? Η παραμονή μας ζώνη του ευρώ, η παραμονή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η μετατροπή της χώρας μας σε ένα κράτος σύγχρονο ευρωπαϊκό, με αξιολόγηση των δημόσιων, με ελεύθερη οικονομία, με ξένες επενδύσεις, με καλά πανεπιστήμια. Σε αυτά συμφωνούμε είτε αυτοπροσδιοριζόμαστε ως δεξιοί, είτε αυτοπροσδιοριζόμαστε ως κεντρώοι ή κεντροαριστεροί ενδεχομένως. Σε τέτοιες οριακές στιγμές της ιστορίας, εμείς που συμφωνούμε σε αυτά, πρέπει να μπορούμε μεταξύ μας να συνεννοούμαστε. Τώρα, ποια μορφή μπορεί να πάρει μια συνεννόηση? Αυτό δεν είναι τώρα της παρούσης, μπορώ το κρίνω εγώ. Προεκλογική ή μετεκλογική μορφή? Και αυτό είναι κάτι το κρίνει η ιστορία. Σας λέω όμως ότι ο πολιτικός χώρος και ο κοινωνικός χώρος που εκφράζει το ποτάμι. Ναι, το κατάλαβα, εντάξει. Εγώ αισθάνομαι, αν και δεξιός, και αυτοί έχουν μια αφετηρία, αν θέλετε, κεντροαριστερή, είναι πολύ κοντά πια στα που πιστεύω εγώ. Υπό την έννοια ότι. Λοιπόν. Ότι σας είπα, συμφωνούμε στα μεγάλα. Λοιπόν, τα μεγάλα έχουν σημασία. Βλέπω ότι η αντιπροεδρία της Νέας Δημοκρατίας σας έχει οδηγήσει όλο και πιο προς το κέντρο. Αυτό είναι δική μου παρατήρηση. Λοιπόν, εγώ είμαι πάντα υπερήφανος δεξιός. Ναι. Δεν έχω ποτέ υπάρξει κάτι άλλο στη ζωή μου. Πάντα το λέω. Ξέρετε, αυτό σκανδαλίζει πάρα πολύ τους αριστερούς. Ένας δημοσιογράφος αριστεράς έγραψε στην Εφημερίδα των Συντακτών ότι το κυριότερο δείγμα της ιδεολογικής ηγεμονίας αριστεράς είναι ότι στην Ελλάδα μπορεί να δηλώνει υπερηφάνος αριστερός, αλλά όχι εξίσου υπερηφάνος δεξιός. Εγώ σπάω αυτή την ιδεολογική ηγεμονία δηλώνοντας υπερηφάνος δεξιός. Επειδή είμαι σίγουρος. Προσέξτε, επειδή είμαι σίγουρος για την ιδεολογία μου. Δεν μπορώ να μιλήσω και με εντάξει, απλώς εγώ διαφωνώ λίγο με τη ρίση του Τσαρούχη ότι στην Ελλάδα είσαι ό,τι δηλώσεις. Πολλές φορές είσαι κάτι άλλο από αυτό που δηλώνεις, αλλά δεν έχει σημασία. Τσαρούχη ήταν σοφός. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ και σε εσάς. Μείνετε στο άξιο να ακολουθεί ο Γιάννης Πολίτης. Καλό βράδυ.